Μαγικός κόσμος των μπαχαρικών. Είναι πολύ σωστό το τραγούδι για το θέμα μας. Έτσι, πολύ καλή επιλογή. Έχουμε μαζί μας... Έχουμε μαζί μας τον Γιώργο Μουλίνο, όπως πήγες να πεις εσύ. Καλημέρα. Γεια σας, παιδιά. Και Γιώργο, θυμάσαι εκείνο το πλάνο που ξεκινάει η πολίτικη κουζίνα? Νόμιζες πως το μύριζες, Χρήστο. Εγώ έτσι αυτή την αίσθηση είχα. Δηλαδή την ώρα που έβλεπα την ταινία νόμιζα ότι το γεύομαι και το μυρίζω. Ήταν καταπληκτική, εκτός ότι ήταν εκπληκτική η ερμηνεία και η ταινία, αλλά ήταν καταπληκτική η σκηνοθεσία του. Περισσότερο τι από όλα τα μπαχαρικά, ποιο άρωμα σου έβγαζε? Κανέλα. Εμένα μου έβγαζε κανέλα. Κανέλα. Και από την κανέλα θα ξεκινήσουμε για εδώ, έτσι. Η αλήθεια είναι ότι, παιδιά, τα μπαχαρικά, μόλις ανακαλύψεις τη δύναμή τους, τι μπορούν να κάνουν στο κάθε φαγητό, μετά δεν τα βγάζεις από τη ζωή σου ποτέ. Μπορούν το ίδιο φαγητό να το απογειώσουν και άμα δεν έχεις καθόλου να το ισοπεδώσουν. Θέλεις, Γιώργο μου, να δούμε μαζί ένα βιντεάκι? Κάναμε μία επίσκεψη σε ένα κατάστημα με μπαχαρικά, με τα πιο περίεργα μπαχαρικά που μπορούμε να δούμε. Να δούμε τι ανακαλύψαμε και τι έρθουμε μετά στο και μετά να πούμε τι ακριβώς είναι τα μπαχαρικά. Ακριβώς. Στον μαγικό και εξωτικά αρωματικό κόσμο των μπαχαρικών ταξίδεψε η κάμερα της εκπομπής μας. Βρεθήκαμε στο κέντρο της Αθήνας, στο εξειδικευμένο κατάστημα μπαχαρικών και βοτάνων, το Μπαχάρ. Σας παρουσιάζουμε ένα μικρό παράδεισο από διάφορα είδη μπαχαρικών από όλο τον κόσμο, καθώς και τη σημασία που έχουν τα μπαχαρικά για τη γεύση στο φαγητό μας. Πιο πικάντικα μπαχαρικά, τα πιο πικάντικα πιπέρια. Πιο πικάντικα πιπέρια είναι μείγματα από διάφορες χώρες. Επί παραδείγματι είναι το μπερμπερέ. Επίσης είναι το μείγμα το πίλι-πίλι, πάλι με πιπερίτσες καυτερές η βάση του. Πολύ καυτερό, πάρα πολύ καυτερό, αλλά πολύ αρωματικό. Πού μπορούμε να το βάλουμε αυτό για να το γυρίσουμε? Σε κρέας και σε λαχανικά. Ποιο είναι το πιο ακριβό μπαχαρικό και γιατί? Ένα από τα πιο ακριβά είναι το πιπέρι της Τασμανίας, γιατί είναι και πιο, ας το πούμε, δισεύρετο, πάρα πολύ αρωματικό, πολύ ιδιαίτερο, φοβερά ιδιαίτερο. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί μόνο του σε ένα φαγητό και να δώσει πλήρη γεύση στο φαγητό, αλλά μπορεί να χρησιμοποιηθεί και σε συνδυασμό με άλλα μπαχαρικά, όπως επίσης να το τρίψει κανείς και να το βάλει πάνω από το φαγητό του στο πιάτο πια. Τζάν το λέμε στα ελληνικά, γκαλαγκάλ το λένε οι Ινδοί και είναι από την Ινδία. Είναι μια ρίζα η οποία είναι συγγενής του ginger, της πιπερόριζας, αλλά με πιο γλυκιά γεύση. Πάει περισσότερο σε γλυκά παρά σε φαγητά. Όχι πως δεν ταιριάζει σε φαγητά, αλλά μόνο οι Ινδοί το χρησιμοποιούν, οι Ινδονήσιοι πάρα πολύ. Μάλιστα, είδαμε πολύ. Είδες και η Σύση ρώτησε ποιο είναι το πιο πικάντικο πιπέρι. Έχουμε στο μυαλό μας τα πιο βασικά. Ναι, είναι πάρα πολλά. Δεν φαντάζεστε. Καταρχήν να πούμε ότι είναι το εργαστήριο της φύσης και ίσως τι παράγει, και να πούμε ότι ίσως θα έλεγα ότι είναι ένα μέρος του φαρμακείου της φύσης τα μπαχαρικά. Και να τα οριοθετήσουμε, γιατί ξέρετε, ακούμε που μπαχαρικά δεν ξέρουμε. Και να δούμε τις ιδιότητες τους, Γιώργο μου, γιατί κάνουν πολύ καλό. Δεν φαντάζεσαι. Νομίζω ότι είναι μόνο η γεύση, η ιδιαιτερότητα που δίνει στο φαΐ, αλλά επί της ουσίας είναι ευεργετικά. Να ξεκινήσουμε από το θυμάρι. Όχι, θα σου πω το εξής, να οριοθετήσουμε τι είναι το μπαχαρικό. Γιατί ξέρεις, η Παγκόσμια Οργάνωση Τροφίμων και Ποτών έχει μια τιμολογία για τα μπαχαρικά. Μπαχαρικά δεν είναι τίποτα άλλο από το αρωματικό μέρος συστατικό των φυτών, το οποίο είτε ολόκληρο είτε επεξεργασμένο μπαίνει στα τρόφιμα με σκοπό να διαφοροποιήσει τα οργανοληπτικά τους χαρακτηριστικά. Οργανοληπτικά χαρακτηριστικά είναι η γεύση, είναι το χρώμα, είναι η μυρωδιά, είναι όλα αυτά. Διαφοροποιεί λοιπόν το χρώμα και τη μυρωδιά. Είναι όμως συστατικά, να ξέρετε, τα οποία δεν έχουν θρεπτικά στοιχεία. Δηλαδή δεν μπορεί να πει κανένας ότι το θυμάρι ή η κανέλα ή ο κόλιανδρος κλπ. Έχουν θρεπτικά στοιχεία. Δεν έχουν θρεπτικά στοιχεία. Παρόλα αυτά όμως, παιδιά, είναι ισχυρότατοι αντιοξυδοτικοί παράγοντες. Είναι παράγοντες ενάντια στην οξύδωση, ενάντια δηλαδή στη φθορά και στη γύρανση. Αυτό συνεπάγεται την περιεκτικότητά του σε ορισμένα πράγματα, όπως είναι οι ισοφλαβόνες, όπως είναι οι ανθοκιανιδίνες, όπως είναι τα φλαβονοειδή. Είναι στοιχεία δηλαδή τα οποία παρουσιάζουν μια εξαιρετική αντιοξυδοτική, αντικαρκινική και καρδιοπροστατευτική δράση.
Επίσης, Γιώργο, μου έχω ακούσει, δεν ξέρω αν είναι αλήθεια αυτό, ότι τα πιπέρια, αυτά που είναι πολύ έντονα και δημιουργούν στον οργανισμό αυτή την υπερδιέργερση, κατά κάποιο τρόπο επιταχύνουν το μεταβολισμό, μας βοηθούν να κάνουμε περισσότερες καύσεις. High five. Έχω κάνει πολλά χρόνια δίπλα σου. Είναι τρομερό. Δεν κανένα Ινδό να είναι παχής. Όχι, έχεις δίκιο. Αυτό που λέει είναι τρομερό και η πάσα της Κατερίνας. Θα σας πω ότι η χώρα με τη μεγαλύτερη κατανάλωση μπαχαρικών είναι η Ινδία. Εκεί όμως, προσέχετε ένα χαρακτηριστικό επιδημιολογικό το οποίο έχει προκύψει. Η συχνότητα των καρκινογενέσεων σε καρκίνο του προστάτη και του παχαίου εντέρου είναι ελάχιστη, μηδενική σχεδόν. Όπως επίσης και τα καρδιαγγειακά είναι πάρα πολύ χαμηλά η συχνότητα των καρδιαγγειακών. Και θα πω και κάτι άλλο, ότι οι Ινδοί οι οποίοι άλλαξαν τόπο διαμονής, συνθήκες και τρόπο ζωής, οικειοποιήθηκαν και κληρονόμησαν εντός εισαγωγικών τις παθήσεις του τόπου που διαμένουν τώρα. Δηλαδή άρχισαν και αυτοί να αλλάζουν και να υφίστανται καρδιοαγγειακά, όπως επίσης και καρκίνους κλπ. Που σημαίνει ότι η υπερκατανάλωση των μπαχαρικών, σε αυτό το επίπεδο που κάνουν δει βέβαια, γιατί είναι η πρώτη χώρα στην κατανάλωση, δημιουργεί ευεργετικές προϋποθέσεις. Να τα πάρουμε ένα-ένα τώρα. Πούμε για το θυμάρι εδώ πέρα, το οποίο το ξέρουμε όλοι, στη χώρα μας το έχουμε. Ελληνικότατο και κεφαλονίτικο, μια και το λέμε, γιατί είμαι και εγώ από την πατρίδα μου. Λοιπόν, το θυμάρι λοιπόν. Καταρχήν ταιριάζει παντού, να μην λέμε έτσι, παντού. Σε κρέατα, σε ψάρια, σε αυγά, ακόμη και σε ζυμαρικά, έτσι, παντού ταιριάζει το θυμάρι. Θα σας πω ότι έχει μια ιδιότητα. Το μέλι το οποίο γίνεται από θυμάρι, το θαυμαστό μέλι της Μεσογείου, το θυμαρίσιο μέλι, είναι ένα μέλι το οποίο έχει το εξής. Έχει μια ουσία η οποία λέγεται μονοτερπένιο και είναι συνδεδεμένη με την μείωση του πολλαπλασιασμού των καρκινοκυτάρων στον καρκίνο του προστάτη και του μαστού. Δηλαδή, καταλαβαίνετε τι ιδιότητες μπορεί να έχει η φύση, και βέβαια θα σας έλεγα ότι πριν πάρα πολλά χρόνια δεν υπήρχαν φαρμακευτικές εταιρείες, ούτε φαρμακεία, ούτε τίποτα. Οπότε ο κόσμος χρησιμοποιούσε όλα αυτά τα βότανα και όλα αυτά τη φύση. Λέγαμε γιατροσόφια. Γιατροσόφια, αλλά στην ουσία και αυτά άμα τα αναλύσαμε. Ή φρέσκο, ή έχει τις ίδιες ιδιότητες. Δύο πράγματα. Το μονοτερπένιο υπάρχει στο μέλι. Δηλαδή, το θυμαρίσιο μέλι, δεν ξέρουμε πώς επεξεργάζεται η μέλισσα το θυμαρίσιο, παίρνοντας τον καρπό από το θυμάρι και πηγαίνοντας στο στη... Κάνει μέλισσα στη δουλειά. Δεν ξέρουμε τι κάνει η μέλισσα, μπορεί να βάζει και μέλισσα στο χέρι της. Αλλά ναι, ξερό και χλωρό. Δεν έχει σημασία. Έτσι. Πάμε στην κανέλα, που είναι το αγαπημένο μας. Είναι καταπληκτικό. Το θεωρώ το top μπαχαρικό. Είναι ένα από τα top, και για μένα είναι ένα από τα top. Θα σας πω ότι όποιος καταναλώνει σε σταθερή βάση κανέλα, σαφώς έχει πολύ καλύτερο μεταβολισμό γλυκόζης από άλλο κόσμο που δεν καταναλώνει. Συνεπώς κάνει πάρα πολύ καλό σε διαβητικούς, σε ανθρώπους που πάνε να δημιουργήσουν διαβήτη, σε ανθρώπους που έχουν κληρονομικές προδιαγραφές για διαβήτη ή κακό μεταβολισμό γλυκόζης ή υπερινσουλινεμία. Άρα η κανέλα είναι ένα πολύ ισχυρό στοιχείο στον πόλεμο ενάντια στα ανισόρροπα επίπεδα γλυκόζης που έχει όλος ο δυτικός κόσμος. Δυστυχώς πάσχουμε από αυτό το πράγμα λόγω κακής διατροφής. Επίσης το επόμενο είναι η ρίγανη. Τώρα να πω το εξής, ότι η ρίγανη έχει κάποια αιθέρια έλαια τα οποία παρουσιάζουν αντιοξυδωτική και αντικαρκινική δράση. Δεν είναι ένα απλό προϊόν, έχει δύο στοιχεία. Το ένα λέγεται θημόλ και το άλλο καρβακρόλ, τα οποία αυτά τα στοιχεία, αυτά τα ελεύθερα έλαια, είναι εξαιρετικοί αντιοξυδωτικοί παράγοντες ενάντια σε μορφές καρκίνου. Συνεπώς είναι ένα πολύ ισχυρό πραγματικά αντιοξυδωτικό και αντικαρκινικό, το οποίο θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί και είναι και στην καθημερινότητα, γιατί η ρίγανη μπαίνει παντού, έτσι, στη σαλάτα μας, ειδικά το καλοκαίρι. Κάποιοι το βράζουν κιόλας τη ρίγανη. Ναι, κάποιοι το βράζουν. Δεν έχει διαπιστωθεί όμως αν ο βρασμός και η μεγάλη κατανάλωση αυτή, η μεγάλη αύξηση θερμοκρασίας καταστρέφει κάποιες από τις ιδιότητες. Δεν μπορούμε να το πούμε με σιγουριά αυτό το πράγμα. Φέτα με ελαιόλαδο και ρίγανη είναι τέλειο. Τώρα βάλουμε καλοκαίρι έρχεται. Μαγικό. Τάκος εκεί με ελαιόλαδο, ρίγανη και φέτα είναι καταπληκτικό. Το γαρίφαλο. Έχουμε μιλήσει για το γαρίφαλο. Το γαρίφαλο έχει ορισμένες ιδιότητες. Η μία είναι στον πονόδοντο, παιδιά. Δηλαδή βοηθάει πάρα πολύ στον πονόδοντο. Γαριφαλέλαιο. Βάζουμε γαριφαλέλαιο. Ο λόγος είναι αυτός. Γιατί δημιουργεί ένα κατευνασμό εκεί στον πόνο του δοντιού, αλλά έχει και άλλες ιδιότητες. Έχει και αντισηπτικές ιδιότητες, έχει και πεπτικές ιδιότητες, έχει αρκετές ιδιότητες. Δηλαδή δεν παρουσιάζει αυτές τις καρκινικές, αντικαρκινικές δράσεις και τέτοια, αλλά παρουσιάζει μια πολύ καλή δράση, ειδικά στον πονόδοντο, και κυρίως αντισηπτικές ιδιότητες που μπορεί να παρουσιάσει το έλαιο το οποίο προέρχεται από το γαρίφαλο. Γιώργο, το δεντρολίβανο είναι αλήθεια ότι βοηθάει στην καρδιά. Ναι, έτσι λένε.
Είναι διαπιστωμένο ότι δενδρολίβανο σε συνδυασμό με λευκό κρασί έχει ευεργετική δράση στην καρδιά. Ευεργετική δράση στην καρδιά, ευνοεί το καρδιαγγειακό σύστημα, το κυκλοφορικό σύστημα και ταυτόχρονα υπάρχουν μελέτες που δείχνουν ότι κάνει πολύ καλό και στο νευρικό σύστημα. Συνεπώς είναι ένα εξαιρετικό αφέψιμο που θα μπορούσε να πει κάποιος για να. Βραστό, και βραστό, ναι, θα μπορούσε να το βράσει σε χαμηλές θερμοκρασίες. Το επόμενο που έχουμε βάλει είναι η βανίλια, αν δεν απατώμε. Νομίζω η βανίλια είναι. Η βανίλια θα έλεγα ότι αυτό που βοηθάει κυρίως την πέψη. Βέβαια, σε μεγάλες καταναλώσεις μπορεί να δημιουργήσει και αντίθετα αποτελέσματα, αλλά σε μικρή κατανάλωση που μπορεί να βοηθήσει πολύ. Μιλάς για το stick, έτσι, αυτό της βανίλιας. Και το stick της βανίλιας, βέβαια. Το stick της βανίλιας, τη φυσική βανίλια. Ναι. Όπως και ο γλυκάνισος το ίδιο δεν κάνει περίπου. Ναι, ο γλυκάνισος κάνει περίπου το ίδιο, αλλά κυρίως δεν είναι τόσο στην πέψη όσο στο παχύεντερο. Δηλαδή, να σου δώσω να καταλάβεις ότι ο γλυκάνισος έχει δύο δράσεις. Η μία σε έναν άνθρωπο που έχει ευερέθιστο έντερο μπορεί να του δημιουργήσει προβλήματα, τυμπανισμούς κλπ. Σε ανθρώπους όμως που δεν έχουν πρόβλημα ευερέθιστου εντέρου, μπορεί να δημιουργήσει ευεργετικές ιδιότητες στο παχύεντερο. Είναι δηλαδή δρά πολύ περίεργα σαν μπαχάρι. Στη μία περίπτωση, εγώ ας πούμε πραγματικά να σας πω, επειδή η μητέρα μου φτιάχνει καμιά φορά ψωμί, ένα καταπληκτικό ψωμί με γλυκάνισο, ναι. Και η Αργυρό μας είχε κάνει προχτές. Ναι, δεν είναι. Εντάξει, απίστευτα ψωμιά αυτά. Πού να τα βρεις αυτά, τέλος πάντων. Λοιπόν, βάζει γλυκάνισο. Όταν βάζει γλυκάνισο, με πειράζει. Και που έχω μια ευερεθιστότητα στο έντερο. Σε συνδυασμό με το αλκοόλ που έχει το τσίπουρο. Ναι, και αυτό το ίδιο. Το ίδιο. Είναι σαν ούζο όταν το μασάς. Δίνει αυτή την καταπληκτική γεύση του ούζου, η οποία εκπληκτική, ποιος δεν του αρέσει, η μυρωδιά και η γεύση. Παρ' όλα αυτά δημιουργεί προϋποθέσεις για τυμπανισμό σε κάποιες περιπτώσεις. Ο κουρκουμάς, δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει αυτό, είναι καταπληκτικό αντιοξειδωτικό. Βοηθάει πάρα πολύ στην αντιοξύδωση. Το χρησιμοποιούν πάρα πολύ στις ΗΠΑ τώρα σε αντιγυραντικές κλινικές για να βοηθήσουν να δημιουργήσουν τις προϋποθέσεις για αντιοξύδωση που σημαίνει ενάντια στη φθορά του γύρατος του δέρματος. Άρα μισό κιλό κουρκουμά με βλέπει. Πού τον βάζουμε τον κουρκουμά? Κουρκουμά σε κρέατα. Και τέτοια. Ακριβώς. Κυρίως μπαίνει σε κρεατικά. Σε κοιμάδες δηλαδή και τέτοια. Κυρίως μπαίνει σε κρεατικά. Καλά θυμόμουν. Ο κορίανδρος τώρα, αυτό έχει διάφορες ιδιότητες. Τα φύλλα του κοριάνδρου, γιατί μπορεί να έχουμε και σπόρους και φύλλα στον κοριάνδρο. Τα φύλλα λοιπόν είναι, θα σε έλεγα, διαιερτικά και τονωτικά, ενώ οι σπόροι βοηθούν στο να μειώσουν, να ρίξουν τον πυρετό. Αν δηλαδή κάποιος έχει πάρει ένα αντιπυρετικό και ένα παιδάκι, βράσουμε και λίγο κοριάνδρο για να του δώσουμε μαζί, μπορεί να μειώσει πιο έντονα τον πυρετό, να μειώσει πιο γρήγορα τον πυρετό από το αντιπυρετικό. Συνεπώς είναι και αυτό πολύ καλό, αλλά θα σας πω για μια ιδιότητα την οποία δεν την γνωρίζει ο πολλής κόσμος. Συστηματική χρήση αφεψίματος κοριάνδρου βοηθάει εξαιρετικά στη μείωση του χολυστερόλου του αίματος. Έχει πολύ ιδιαίτερη γεύση, βέβαια. Δεν πίνεται εύκολα. Γι' αυτό είπα και για τα παιδιά ήταν. Και συνηθίζεται εκεί στη Μαλαισία, σε τέτοια μέρη. Εκεί γενικά, ο Παύλος πάει πάρα πολύ συχνά τέτοια ταξίδια. Τα μπαχαρικά τα έχουν. Πολύ. Υπάρχουν ολόκληρα μαγαζιά με βουνά από μπαχαρικά, είναι για αυτούς χρυσός. Ναι, είναι χρυσός. Το χρησιμοποιούν γιατί, όπως ξέρεις, και οι υγειονομικές συνθήκες πολλές φορές δεν είναι οι καλύτερες στον κόσμο και η φαρμακευτική υποστήριξη δεν είναι η καλύτερη στον κόσμο. Συνεπώς έχουν μείνει σε αυτό και κάνουν και πολύ καλά εδώ που τα λέμε. Γιατί πάμε λίγο στο μοσχοκάριδο. Το μοσχοκάριδο, ναι. Που επίσης στην Ελλάδα το αγαπάμε. Το αγαπάμε πολύ. Αυτό έχει να κάνει με τους μυϊκούς τραυματισμούς καμιά φορά. Το λέω μήπως τραυματιστεί κανένας παίκτης σας και έχετε κανένα πρόβλημα. Τρέχουμε με μοσχοκάριδα στον Ολυμπιακό. Μειώνει τους μυϊκούς σπασμούς. Δηλαδή αν έχουμε μυϊκούς σπασμούς, ναι, το ξέρω. Για να μην τραυματιστείς ή αφού τραυματιστείς? Όχι, δεν είναι στον τραυματισμό, στο μυϊκό σπασμό. Αν έχει σπασμό μυϊκό, ο οποίος μπορεί να προέρχεται από ένα έκτακτο ερέθισμα ενός νεύρου, πονάει η μέση μας και μας κάνει ένα μυϊκό σπασμό στους οποίους μυριαίους. Αυτό μπορεί να βοηθηθεί. Ή έχουμε, συνεχώς κράμπες οι οποίες μας κάνουν μυϊκούς σπασμούς. Αυτό μπορεί να βοηθήσει. Και στο πεπτικό όμως. Μπορεί να βοηθήσει και στο πεπτικό σύστημα. Σαφώς και στο πεπτικό σύστημα θα ξέρετε ότι τα περισσότερα μπαχάρια ευνοούν το πεπτικό σύστημα. Γι' αυτό μπαίνουν και σε βαριά φαγητά. Δεν είναι τυχαίο όπως έχουν συνδυαστεί. Δηλαδή το παστίτσιο παίρνει μοσχοκάριδο. Ειδικά στην αρχαία ελληνική κουζίνα συνδυάζουν τον μπαχαρικό ανάλογα με το πόσο βαρύ είναι ένα φαγητό. Έχεις απόλυτο δίκιο. Πράγματι είναι πολύ σωστή παρατήρηση ότι στα βαριά φαγητά βάζουμε περισσότερα μπαχάρια για να μπορέσουμε να βοηθήσουμε την πέψη και να ευνοήσουμε το γαστεντερικό. Τώρα το μπαχάρι, που είναι το γνωστό μπαχάρι, έχουν πάρει ονόματα τα μαγαζιά τους από το όνομα μπαχάρι, λέω μπαχάρια είναι, αλλά το μπαχάρι είναι αντιοξειδωτικό και μειώνει την πίεση, που είναι
ένα πάρα πολύ σημαντικό πράγμα. Έχουμε πάρα πολλούς υπερτασικούς ανθρώπους στην Ελλάδα. Και ταυτόχρονα βοηθάει την πέψη των λιπαρών ουσιών. Δηλαδή γίνεται πιο εύκολα η πέψη των λιπαρών ουσιών, το οποίο είναι το δύσπεπτο μέρος της τροφής, παιδιά. Το πιπέρι, το έχουμε πει, εντάξει, έχει τις ιδιότητες αυτές που πει εσείς, μην πάτε και τρώτε πιπέρια να χάσετε βάρος. Αλλά η αλήθεια είναι ότι ένας συνδυασμός με πιπέρι καγέν, με κόκκινη και κίτρινη πιπεριά κλπ. Χρησιμοποιείται αυτή τη στιγμή ερευνητικά στις ΗΠΑ για να ευνοήσει τη θερμογένεση, δηλαδή να αύξηση της δαπάνης ενέργειας του οργανισμού με σκοπό να αυξήσει τη θερμοκρασία του. Οπότε δαπανάμε μεγαλύτερη ποσότητα θερμίδων και έτσι και με περισσότερες θερμίδες. Οπότε δεν είναι ένα τυχαίο προϊόν. Πέραν του ότι εντάξει, δεν θα πει κανένας ότι βοηθάει στη χώνεψη, ότι έχει. Προσέξτε, το πιπέρι έχει και στοιχεία σιδήρου μέσα. Έχει σίδηρο υψηλής απορροφησιμότητας. Σχεδόν παράλληλης απορροφησιμότητας από ότι με το κρέας. Βέβαια δεν θα βάζει ένα τόνο πιπέρι για να πάρει σίδηρο, αλλά γιατί όταν βάζουμε τις τροφές μας δεν μας βοηθάει, δεν είναι. Πολλοί νοικοκυρές βάζουν πιπέρια στα λάδια μας και κάνουν κάποια σκευάσματα με διάφορα μπαχαρικά. Αυτό ενισχύει την ιδιότητα του μπαχαρικού. Βέβαια, καταρχήν να ξέρετε ότι το λάδι, το ελαιόλαδο, ενισχύει την απορροφησιμότητα του μπαχαρικού. Συνεπώς ο συνδυασμός και των δύο βοηθάει στην απορρόφηση. Άρα τις ιδιότητες του τις χρησιμοποιεί πολύ περισσότερο. Σαφράν. Κρόκος Κοζάνης που λέμε έτσι. Που αυτό είναι και κυρίως αυτό που έλεγες πριν, ότι αλλάζει και τη γεύση και το χρώμα. Έτσι. Αλλάζει και τη διάθεση. Έχει παιδιά αντικαταθλιπτική δράση. Έλα, ο Κρόκος Κοζάνης. Ο Κρόκος Κοζάνης έχει αντικαταθλιπτική δράση, σαφώς είναι αφροδισιακό. Έχει παρατηρηθεί ότι είναι. Και ζει με σαφράν. Ναι. Φοβερό ποτό, τζι με σαφράν. Λοιπόν, δεν το έχω χρησιμοποιήσει πραγματικά, δεν το έχω δοκιμάσει. Είναι σπασμολυτικό, δηλαδή βοηθάει στο αν έχουμε σπασμούς στο στομάχι και τέτοια. Αλλά οι βασικές του χρήσεις είναι ότι είναι κυρίως αντικαταθλιπτικό και αφροδισιακό προϊόν. Όπως επίσης και το τσίλι, το οποίο το άφησα στο τέλος, μια και η εποχή όλοι περνάνε κάποια ίωση εδώ πέρα. Το τσίλι βοηθάει στην απόχρεψη, δηλαδή να μπορέσουμε να βγάλουμε τις βλένες από τα πνευμόνια μας. Όπως επίσης και ανοίγει όλες τις αναπνευστικές οδούς. Αφού το τρως δηλαδή, και τρως αμέσως ζεσταίνεις. Έχετε φάει ποτέ τσίλι καλοκαίρι, παιδιά? Δεν υπάρχει αυτό. Κάθεσαι και υδρώνεις. Είναι φοβερό αμέσως. Να αυξημένη θερμογένεση, να βοήθεια και στο θέμα του να ανοίξει η μύτη μας και να βγουν οι βλένες από το κατώτατο αναπνευστικό και ταυτόχρονα να ανοίξει τους οδούς, να μην έχουμε συνάχη, να μην έχουμε αυτό το πράγμα. Είναι καταπληκτικό ροκ προϊόν. Είναι ροκ προϊόν. Κάρι δεν έβαλες? Όχι, δεν έχω μιλήσει, δεν μιλήσαμε για το κάρι, μιλήσαμε για 14-15 πράγματα. Έχουμε Κρόκο Κοζάνης. Τι να το κάνουμε? Δεν το ίδιο, αυτό λέω, είναι καλύτερος. Το κάρι χρησιμοποιείται, μια και το ανέφερες, το κάρι χρησιμοποιείται πάρα πολύ και για θερμογένεση, χρησιμοποιείται πάρα πολύ για αντιοξύδωση και χρησιμοποιείται πάρα πολύ για καλή πέψη όταν τρώμε ένα τρόφιμο με πολλά λιπαρά τα οποία είναι δύσπεπτα, αλλά βοηθάει αρκετά και τις περιστάλσεις του εντέρου. Δηλαδή μπορεί να βοηθήσει καμιά φορά και στη δυσκολιότητα. Μάλιστα. Είναι πάλι στην παρέα μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον Γιώργο. Εγώ θα έλεγα να μείνει μαζί μας ο Γιώργος. Ναι. Να μείνει μαζί μας για να κάνουμε μετά το γύρο των μπαχαρικών, το γύρο του κόσμου.